Φαίνεται διαφορά. Γυαλίς. Από εδώ ράντσα, προς τα εδώ ράντσα. Βλέπεις. Μια μπαριά, δηλαδή 18 μέτρα περίπου. Δηλαδή αυτό είναι ραντισμένο και εκείνο είναι αράντιστο. Όχι, αυτό και είναι ο χωράφιος. Α, Αυτό εδώ. ναι, Από εδώ όπως το βλέπεις, ναι. 18 μέτρα μια μπάρα είναι. Άμα θα μετρήσω και από εδώ, φαίνεται. Βλέπεις. Δηλαδή αυτό είναι το ραντισμένο Ναι. και αυτό είναι το αράντιστο. Και από εδώ μεριά είναι το ράντσα, από εδώ μεριά. Ναι. Και εκείνο κάτω. Και εκείνο είναι ραντισμένο, ναι. Θα δείξει. Θα δείξει, πώς θα δείξει. Αυτό εδώ είναι άλλο, είναι πιο... Αυτό και αυτό πραγματικό είναι. Είναι της Μπάς. Μπαρζόκα, ρε. Φίλος σου.